Γεια σας παιδιά, Γιώργος εδώ. Μία ανακοίνωση. Θα κλείσω το κανάλι. Όμως γιατί? Θα ανοίξω άλλο. Λόγω ότι έχω ξεχάσει τον κωδικό μου στο email. Οπότε πρέπει να ανοίξω άλλο αναγκαστικά. Και αυτό είναι, ας πούμε, το τελευταίο βίντεο στο Γιώργος G Channel. Θα ανοίξω άλλο. Το όνομα θα το έχω στην περιγραφή, επειδή τώρα το έχω σκεφτεί. Το έχω κάνει έτσι το vlog πρόχειρο. Κολόμια. Τέλος πάντων, αυτή ήταν η ανακοίνωση. Θα ανοίξω άλλο κανάλι. Όλοι οι subscribers μου να πάνε εκεί πέρα. Βασικά εκεί πέρα δεν θα έχω βίντεο. Θα ανεβάσω vlog εκεί πέρα. Ετοιμαστείτε για ένα vlog. Τέλος πάντων, εκεί πέρα θα ανεβάσω vlog. Έχω ξεχάσει το κωδικό μου του email και δεν μπορώ να μπω από άλλες συσκευές. Και δεν μπορώ να κάνω editing, να καταγράφω με το κινητό, μετά να το βάζω στον υπολογιστή, να κάνω editing και μετά πάλι να το στέλνω στο κινητό και να το ανεβάζω. Δεν γίνεται έτσι ρε παιδιά. Και δεν μπορώ να βάζω links από κάτω, δηλαδή να πατάτε στην ιστοσελίδα. Γι' αυτό αυτή ήταν η ανακοίνωση να πάρει. Επίσης θα ελαττώσω τη συνεργασία μου με τον Μάριο, διότι του συνέβη ένα ατύχημα μεγάλο. Τώρα έχει πρόβλημα το χέρι, το έχει σπάσει. Οπότε ή θα κάνω μόνος μου τα βίντεο ή με άλλα παιδιά. Με τον Μάριο τώρα δεν ξέρω, μπορεί και να φύγει ο Μάριος για διακοπές. Τέλος πάντων, αυτή ήταν η ανακοίνωση. Ξαναλέω, έχω ξεχάσει το κωδικό, αυτό, του email μου, δεν μπορώ να μπω στο κανάλι από άλλες συσκευές. Δεύτερον, δεν μπορώ να κάνω συνέχεια αυτή τη διαδικασία με το editing. Μου τρώει πάρα πολύ χρόνο. Και ευτυχώς τελειώνω τις εξετάσεις. Το καλοκαίρι θα έχει στάνταρ βίντεο ναι. Αυτά ήτανε. Και μάλλον θα αλλάξω κινητό. Τέλος πάντων. Το τελευταίο είναι άκυρο, τέλος πάντων. Αυτά μέχρι τώρα. Παιδιά δεν ξέρω. Πρέπει να βρω και όνομα κιόλας. Να το ονομάσουμε Γιώργος G Channel 2. Μπα. Τέλος πάντων. Το όνομα στην περιγραφή από κάτω. Μόλις ανεβάσω βίντεο τα λοιπά, θα γράψω με το καινούριο μου email ένα comment από κάτω για να μπορείτε να βρείτε το κανάλι μου, αλλιώς δεν μπορείτε να το βρείτε άμα δεν έχει βίντεο. Και μην νομίζετε ότι τώρα θα μου κάνετε subscribe απλώς και δεν θα έχει βίντεο. Θα ανεβάζω βίντεο. Πια αυτό το κανάλι, θα υπάρχει αυτό το κανάλι, μπορείτε να μου βλέπετε τα παλιά βίντεο, ας πούμε, τα παλιά που σπάγαμε αυγά στο κεφάλι μας, τέλος πάντων. Απλώς αυτά. By the way, δεν ξέρω αν θα το συνεχίσω πάρα πολύ, λόγω έλλειψης ιδέων. Αυτά. Ουσιαστικά λέω 4 λεπτά ναι, βλακίες, με λίγα λόγια. Κλείνω αυτό το κανάλι, υπάρχει κάτω το όνομα του καινούριου καναλιού, μεγάλη διαδικασία του editing, πια όχι, και έτσι θα μπορώ να ανεβάσω πιο γρήγορα βίντεο. Πιστεύω ότι θα είναι πιο εύκολο, ελπίζω να με καταλάβετε. Δεν μπορώ να κάθομαι 2,5 ώρες στον υπολογιστή, βασικά μισή ώρα να τα στέλνω όλα τα κομμάτια, εντάξει, 1/4. Μετά 2 ώρες με 2,5 ώρες να κάνω editing, επειδή κολλάει, τέλος πάντων δικά μου πράγματα. Και μετά να το αποθηκεύω,
να το βάζω και να το βάζω στο κινητό και να ανεβάζω. Αυτό τρώει πάρα πολύ ώρα και έτσι δεν θα γίνεται τόσο γρήγορα. Οπότε κλείνω το κανάλι. Peace and love.